Είμαστε και πάλι κοντά σας. Είδες τελικά ότι όταν είμαστε μόνοι μας μπορείς και να χαρίσεις περισσότερο το μέρος σου, ρε παιδί μου. σηκώνεις από εδώ, Δηλαδή έχουμε ένα στούντιο από εδώ μέχρι από εκεί πέρα και δεν μπορούμε να το χαρούμε με τους καλεσμένους. Δεν θα ξαναφέρω καλεσμένους. Όλοι οι συνεργάτες μας θα μας περιμένετε εξωτερικό. Θες να καλούμε ο ένας τον άλλον? Θέλεις να σε καλέσω αύριο? Θα με καλέσεις? Θα σε καλέσω εγώ μεθαύριο. Εντάξει. Αύριο λοιπόν με καλείς εσύ? Ναι, και θα μου κάνεις συνέντευξη. Όχι, αφού με καλείς. Γιατί θα το κάνουμε αλλιώς? Θα με καλείς εσύ, αλλά θα σου κάνω συνέντευξη εγώ. Α, το κάνουμε αντίθετα. Ναι, και μετά θα με καλέσεις εσύ και θα σου κάνω εγώ. Έτσι, αυτό ακριβώς. Οκ, λοιπόν, αύριο με καλείς εσύ και σου κάνω εγώ. Σωστά. Και μεθαύριο σε καλώ εγώ και μου κάνεις εσύ. Τώρα όμως μας καλεί η Extreme Time Stili, ο μοναδικός συνεργάτης μας που για άλλη μια χρονιά πραγματικά άφησε το δικό του στίγμα. Όλοι ήταν μοναδικοί και έχει ακόμα πολλά θέματα. Θα πάμε να δούμε το δεύτερο μέρος από το Extreme Time θέμα που ετοίμασε ο Δημήτρης Χρυσόπουλος. Και λέγοντας δεύτερο μέρος, εννοώ ότι θα πάμε για δεύτερη φορά στο Αθλητικό Κέντρο Νέου Φαλήρου, όπου εκεί πέρα θα δούμε Wando Rio Karate και ένα θέμα πολύ ιδιαίτερο που έχει ετοιμάσει. Είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα το πρώτο μέρος, τώρα θα δούμε με τους καλεσμένους και τους αθλητές μια δεύτερη παρουσίαση μοναδική. Αθλητικό Κέντρο Νέου Φαλήρου λοιπόν, Wando Rio Karate από τον μοναδικό Δημήτρη Χρυσόπουλο. Η σκητάλη σε σένα. Ωραία. Βήμα μπροστά, ζουνζούκι. Πίσω καλά το άλλο χεράκι, σφιχτές συντροφιές. Μαγώσικη. Σωτό. Μαζί μας η Λίζα Καραμπουγιούκ, μία πρωταθλήτρια της σχολής, μία ακόμα πρωταθλήτρια της σχολής, γιατί το Αθλητικό Κέντρο Νέου Φαλήρου έχει βγάλει πολλούς πρωταθλητές και αθλητές που έχουν διακριθεί σε αρκετούς αγώνες. Η Λίζα, εκτός από αθλήτρια, είναι και μία μάνα 3 παιδιών. Και πιστεύω ότι είναι ο ιδανικός άνθρωπος για να μας βοηθήσει και να μας πει ποια είναι τα ωφέλη του καράτε γενικότερα στα παιδιά στη μικρή ηλικία. Λίζα, γεια σου. Γεια σας. Τι είναι αυτό που συμβάλλει σε ένα μικρό παιδί, ώστε να μπορέσει να καταλάβει τι σημαίνει η πειθαρχία γενικότερα στη ζωή του μέσα από το καράτε? Ξεκινώντας από μικρή ηλικία το παιδί, σαφώς και συμβάλλει στη ζωή του το καράτε, μαθαίνει την πειθαρχία από εδώ, συνεχίζει στο σχολείο, συνεχίζει στο σπίτι, μαθαίνει την αυτοπειθαρχία, μαθαίνει να σκέφτεται, μαθαίνει να πράττει σωστά, μαθαίνει να ακούει. Το καράτε σημαίνει άδειο χέρι, σημαίνει ηρεμία, σημαίνει να ακούς. Συνεχίζοντας από το καράτε και στο σπίτι και έξω. Εσύ μέσα από την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια με την εκπαίδευση που έχεις λάβει από τον δάσκαλό σου, τι διαπίστωσες, δηλαδή μέσα από την εκπαίδευση, μέσα από την προπόνηση, γίνεσαι καλύτερος χαρακτήρας, σε βοηθάει να αδειάζεις από τον εγωισμό σου, από όλα αυτά που ορισμένες φορές μας κάνουν χειρότερους και όχι καλύτερους? Βέβαια. Πρώτα απ' όλα πρέπει να σέβεσαι τον εαυτό σου και μετά αρχίζεις και σέβεσαι όλους τους υπόλοιπους. Στο σχολείο, ο ρατσισμός.
Σχολείο τώρα. Αυτό που ανέφερες είναι επίκαιρο, γιατί έχουμε αρκετά φαινόμενα όπου μπορεί κάποιο παιδί να το ενοχλούν, κάποιον να το κοροϊδεύουν για ένα προβληματάκι που έχει, όπως μπορεί να συμβεί στον καθένα μας. Το καράτε συμβάλλει να αντιμετωπίσεις αυτά τα γεγονότα. Όχι από θέμα... γιατί το καράτε σίγουρα δεν διδάσκει να χτυπάμε. Το καράτε διδάσκει να γινόμαστε καλύτεροι, αλλά και να μπορούμε να αμυνθούμε όταν μας συμβαίνει κάτι. Γενικώς, τι είναι αυτό που δείχνει σε ένα παιδί πώς να αντιμετωπίσει μια κατάσταση? Πάλι ξεκινώντας από εδώ, όλα ξεκινάνε από το καράτε. Με καθαρό μυαλό, σκέφτεσαι, ακούς, συνεχίζεις στο σχολείο, στους δασκάλους, στους φίλους, ακούς, τον σέβεσαι. Εσύ τώρα έχεις 3 μικρά. Έχεις διαπιστώσει ότι τα παιδιά περισσότερο θα ακούσουν το δάσκαλό τους παρά εσένα μες στο σπίτι τον μπαμπά τους? Όχι, θα ακούσουν και τη μαμά τους. Θα ακούσουν τη δασκάλα τους. Γιατί το θες εσύ? Ναι, γιατί το θέλω εγώ πραγματικά. Σίγουρα το καράτε είναι ο ακρογωνιαίος λίθος γενικότερα στις πολεμικές τέχνες, γιατί δεν είναι μαχητικό άθλημα, γι' αυτό είναι και λέγεται καράτε ντο, άδεια χέρια. Τώρα να περάσουμε στο κομμάτι το σωματικό. Λίζα, ποια είναι τα ωφέλη της ενασχόλησης ενός παιδιού με το καράτε? Δηλαδή, θα σε ρωτήσει μια φίλη σου ότι γιατί να φέρω το παιδί μου στη σχολή σας να παρακολουθήσει μαθήματα καράτε. Ποια είναι η συμβουλή σου? Λοιπόν, καταρχάς μαθαίνουμε την ισορροπία στο καράτε, και σε κίνηση και στατική. Μαθαίνουμε την ευληγησία, μαθαίνουμε να προσανατολίζεται στο χώρο του, μαθαίνει να ακούει και να προσανατολίζεται σωστά. Και αναπτυξιακά όμως προσφέρει πολλά ωφέλη. Βεβαίως, δυναμώνει τα πόδια του, τα χέρια του, το σώμα του, δυναμώνει. Έχουμε παρακολουθήσει γενικότερα ότι οι αθλητές του καράτε έχουν πιο σπαθά το στήσιμο. Δηλαδή, βλέπεις ότι η κορμοστασιά τους είναι πάντα αυτό που λέμε δεν καμπουριάζουν. Όλο αυτό πιστεύω ότι δημιουργείται μέσα από τις ασκήσεις που κάνει ένας αθλητής του καράτε. Ναι, είναι αυτό που λέμε οι στατικές ισορροπίες, η ευκαινησία του. Ακόμη και τα κάτα, πόσο βοηθάνε σε αυτό? Βεβαίως. Καταρχάς, το κάτα ξεκινάει από τις βασικές τεχνικές. Οι βασικές τεχνικές πας στα κάτα. Από τα κάτα ακολουθείς και το κούμιτε. Και τα δύο μέρη. Λίζα, για το τέλος σου έχω μία ερώτηση, η οποία πιστεύω ότι είναι επίκαιρη. Το φαινόμενο bullying. Πόσο βοηθάει ένα παιδί να αντιμετωπίσει τέτοιες καταστάσεις, είτε είναι στο σχολείο του, είτε είναι στο δρόμο, γενικότερα στη ζωή του, το καράτε? Με την αυτοπεποίθηση που παρέχει από το καράτε, τον βοηθάει με ηρεμία να μην εμπλέκεται σε καταστάσεις που δεν πρέπει. Από εκεί, με ηρεμία, με τη σκέψη, πλησιάζει το δάσκαλο, το γονιό, για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το λεγόμενο bullying. Σε περίπτωση που χρειαστεί να εμπλακεί, θα το κάνει πολύ ψύχραιμα, θα το κάνει ήρεμα. Αυτός είναι άλλωστε και ο λόγος της προπόνησης και της εκπαίδευσης, να μπορείς να ρυθμίζεις εντός εισαγωγικών το φόβο σου σαν άνθρωπος μέσα από το καράτε. Βέβαια. Γίνεσαι καλύτερος άνθρωπος. Δεν υπάρχει άλλη καλύτερη λέξη γι' αυτό. Καλύτερος άνθρωπος. Αυτοί είναι οι λόγοι που πρέπει ένας γονιός ή όταν ένα παιδί επιλέγει να διαλέξει την πολεμική τέχνη του καράτε, να το βοηθήσει και ο γονιός του σε αυτήν την αναζήτηση και να μπορέσει να είναι συνοδοιπόρος σε αυτή την επιλογή του. Βέβαια. Ο γονιός νομίζω ότι παίζει το πρωταρχικό ρόλο σε όλη αυτή την υπόθεση, το καράτε για ένα παιδί. Από εκεί ξεκινάει. Και το παιδί μεταφέρει και την πειθαρχία μετά στο σπίτι, την ηρεμία του, την αυτοπειθαρχία. Λίζα, να σε ευχαριστήσω για την κουβέντα μας, να σου ευχηθώ πάντα επιτυχίες και να χαίρεσαι και τα μικρά σου. Και να τα δεις και αυτά όπως θα ήθελες μέσα στην πορεία των χρόνων. Τώρα θα ρωτήσουμε τους μικρούς μας φίλους γιατί επιλέγουν το καράτε. Για πες μας εσύ τώρα, γιατί επιλέγεις το καράτε και όχι κάποιο άλλο άθλημα? Το όνομά σου καταρχήν, συγγνώμη που δεν σε ρώτησα. Μαρίνα. Η Μαρίνα. Γιατί
εξασκούμε και να μαθαίνω κινήσεις. Σε βοηθάει αυτό, Πολύ ωραία. Ο φίλος μας εδώ. Ισλάμ. Ο Ισλάμ. Ισλάμ, εσύ γιατί κάνεις καράτε? Γιατί είμαι δυνατός και χυλός, γιατί κάποιος χτυπήσει είμαι δυνατός. Σου βοηθάει γενικότερα να έχεις δύναμη πολύ, Ναι. Βέβαια να τρως και το φαγητό σου όμως, έτσι, όχι μόνο καράτε. Ναι. Και εδώ έχουμε το φίλο μας. Μιχάλη. Μιχάλη, εσύ γιατί κάνεις καράτε? Για να προστατεύω τον εαυτό μου. Από τις δύσκολες καταστάσεις. Σε ενοχλεί κάποιος, γιατί? Όχι, δεν με ενοχλεί κανένα. Θα συνεχίζεις να κάνεις καράτε χρόνια πολλά? Πολλά. Τώρα τι ζώνη έχουμε? Ολόκληρη πορτοκαλί. Μέχρι τη μαύρη έχουμε δρόμο, έτσι. Αυτά είχαν να μας πούνε μικροί μας φίλοι. Ωραία. Great.